Σουγούτη πάμε στη Τρίπολη. Εκεί θα συναντήσουμε τον πρόεδρο του, του Δημοτικού Συμβουλίου της Προσφυγικής Ένωσης. Μου λένε εδώ, κύριε Τζιαμούρη, θα μας τα πείτε. Καλημέρα, κύριε Τζιαμούρη. Ακριβώς για να μην κάνουμε λάθος. Καλημέρα, κύριε Αξοφιλέα, κύριε Σκάλπα. Γεια σας, κύριε Τζιαμούλα. Να είστε καλά, κύριε Τζιαμούλα. Εγώ είμαι πρόεδρος της Πανπροσφυγικής Ένωσης Αρκαδίας. Είμαι μέλος, βέβαια, του Δημοτικού Συμβουλίου. Είμαι Δημοτικός Σύμβουλος. Αλλά αυτή την ιδιότητα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, δεν τη χρησιμοποιούμε. Πρόκειται για ένα σύλλογο, ο οποίος έχει μακρά ιστορία στην πόλη της Τρίπολης. Όλοι οι πρόσφυγες του ελληνισμού, οι οποίοι φρόντισαν να συντηρήσουν ζωντανές τις μνήμες και τα βιώματα των πάπων και των γεννητόρων μας. Πρόκειται για μια εκδήλωση αποκαλυπτήρια μνημείου του προσφυγικού ελληνισμού, το οποίο είναι το μεγαλύτερο στην Ευρώπη και το υποδέχεται η πλατεία μας, η πλατεία Φιλικών, η οποία θα ζητηθεί αύριο και στον Δήμαρχο της Τρίπολης αλλά και στον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, όπου είναι και συνδιοργανωτές. Ναι. Να αλλάξει η ονομασία της και να γίνει όπως παλιά πλατεία της προσφυγιάς ή των προσφύγων της Μικράς Ασίας. Εκεί υπάρχει έντονο το προσφυγικό στοιχείο, τα σπίτια τα χαμηλά, η κουλτούρα αλλά ακόμα και σήμερα κρατά των προσφύγων. Έχουμε και εν ζωή πρόσφυγα ο οποίος γεννήθηκε το 1918, δηλαδή έφυγε με τον ξεριζωμό το Σεπτέμβρη του εκείνον τον μαύρο Σεπτέμβρη του 22 και ζει ακόμα και βεβαίως έχουμε πάρα πολλούς απογόνους προσφύγων στην περιοχή με κύριο και μέγιστο πρόσωπο αύριο τον κύριο Γιώργο Καραγιάννη, ο οποίος είναι άξιο τέκνο της προσφυγιάς και ουσιαστικά είναι και ο δικός μας ευεργέτης, διότι εκτός από ότι ανέλαβε όλο το κόστος της κατασκευής του Μνημείου του Ελληνικού Προσφυγισμού, για να μπορέσει να υποδεχτεί μια πλατεία η οποία δεν ήταν καν φωταγωγημένη, συμμετείχε στις δαπάνες σε συνεργασία με το Δήμο Τρίπολης, ώστε να δομηθεί πρώτα η πλατεία και μετά να υποδεχτεί το μνημείο. Το μεγαλύτερο μνημείο, όπως μας λέτε, στην Ευρώπη. Άρα ουσιαστικά γενιάζουμε, ναι, μεν τα αποκαλυπτήρια. Και την πλατεία, βέβαια. Τι ώρα θα είναι τα αποκαλυπτήρια, κύριε Σιγουρή? Είναι αύριο το βράδυ στις 7.30 ώρα στην πλατεία της Προσφυγιάς. Και μάλιστα αυτή η εκδήλωση έχει ενταχθεί στα πλαίσια του εορτασμού της επετείου της άλωσης Τρυπολιτσάς, που είναι η μεγαλύτερη εορτή στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Και πάρα πολύ ωραία. Και να, λοιπόν, ένα Σαββατοκύριακο, εγώ θα το έλεγα να το συνδυάσει, γιατί γίνονται διάφορα και στην Αρκαδία και στη Λακωνία αυτό το Σαββατοκύριακο. Κάποιος, ναι, είναι μια πολύ ωραία εκδρομή. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλημέρα, κύριε Σιγουρή. Να είστε καλά. Καλημέρα.